Ωραία παιδιά, για ακούστε εδώ. Όταν μιλάμε για έναν πόλεμο, μιλάμε για έναν πόλεμο. Καταλάβα. Ναι κύριε διοικητά, καταλάβαμε. Πολύ καλά λοιπόν στραβάδια. Γι' αυτό σήμερα θα επιτεθούμε στο Five Nights at Freddy's Smiling Critters Poppy Playtime Chapter 3 εναντίον του Five Nights at Freddy's. Και δεν μου λέτε τώρα κύριε διοικητά. Παρακαλώ. Και εμείς δηλαδή πώς θα επιτεθούμε δηλαδή. Κοιτάξτε, αυτό δεν το σκέφτηκα. Εγώ κάτι σκέφτηκα. Τι σκέφτηκες ρε στρατιώτη? Τι λέτε να συνεργαστούμε? Εγώ να συνεργαστώ με αυτούς? Ξέχασε. Κύριε διοικητά, έρχονται. Πάρα πολύ ωραία. Five Nights at Freddy's, είστε έτοιμοι να επιτεθούμε στο κτίριό του? Ναι κύριε Πόπη, είμαστε έτοιμοι να επιτεθούμε στο κτίριό του. Βρε μήπως δεν είναι καλή ιδέα να κάνουμε? Γιατί αφού είναι οι εχθροί. Και λοιπόν που είναι οι εχθροί μας, τι μας νοιάζει? Δεν με ενδιαφέρει τι λες, ο πόλεμος θα ξεκινήσει. Ωραία, Κρaftikon μ' ακούς? Ναι, σε ακούω. Ωραία, να ρίξουμε πυρ όταν μας ρίξουν κι αυτοί. Και πώς θα καταλάβω ότι εγώ μας ρίχνουν πυρ? Θα το ακούσουμε από τον ήχο. Ωραία λοιπόν, είστε έτοιμοι να επιτεθούμε? Ναι. Πολύ ωραία. Πρώτος ο Neighbor Fox. Καλή δουλειά. Ευχαριστώ. Κύριε, μας ρίξανε το φράγμα. Μας το έριξα. Επιταθείτε. Δεν εννοούσα έτσι. Πάμε μπρος. Πάμε. Περίμενε και εμένα. Τι έγινε? Κύριε διοικητά, χάνουμε έναν. Μόνο το βλέπω ότι χάνουμε έναν. Ωχ, Θεέ μου, καταστραφήκαμε. Εν τω μεταξύ ξέχασα να βάλω σφαίρες και το όπλο μου το έχω σπίτι. Για να δούμε τι θα κάνουνε τώρα. Καλησπέρα. Μερικές φορές δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, εγώ θα πρότεινα να σταματήσουμε τον πόλεμο. Άντε, γεια. Κι εγώ αυτό λέω. Τι είναι αυτά με τον πόλεμο? Ρε παιδιά, εντάξει, θα τα ξαναπούμε. Ναι, θα τα ξαναπούμε. Ναι, θα τα ξαναπούμε. Κύριε διοικητά, φεύγω. Ας συνεχίσουμε τον πόλεμο, όλα ξαναγυρίσουν. Μάλιστα κύριε διοικητά.